Λοιπόν, καλύτερα να ρωτήσουμε σε σχέση με μια απλή ερώτηση. Σε σχέση με το τι θετικό νομίζεις ότι φέρνει αυτή η διαδικασία. Παρόλα τα προβλήματα και μετά θα μου πεις τα... Θα κάνουμε αμέσως, ναι. Σε λίγο. Σε 2 λεπτάκια. Λοιπόν, κάτι θετικό που βλέπεις από όλη αυτή τη διαδικασία σχεδιασμού για την ομάδα της συγκεκριμένη. Το θετικό είναι ότι βρίσκουν τρόπους συνεργασίας μεταξύ τους. Συνεργάζονται αρμονικά κατά τη δική μου εκτίμηση και άποψη. Υπάρχουν βέβαια άτομα μέσα στην ομάδα που ακόμη αντιστέκονται σε αυτό, προτιμούν να δουλέψουν μόνα τους, προτιμούν να έχουν τον δικό τους χώρο και να είναι πιο ασφαλείς, να πω εκεί. Αλλά οι περισσότεροι και οι περισσότερες έχουν μπει μέσα στη λογική της συνεργασίας και νομίζω ότι είναι πάρα πολύ θετικό αυτό. Τι δυσκολίες συναντάνε από ό,τι τους βλέπεις τριγυρίζοντάς τους, ας πούμε? Η δυσκολία είναι να βάλουν σε τόσο δομημένο, έστω αυτό το δομημένο περιβάλλον δουλειάς, τη σκέψη τους και το σχεδιασμό τους για το κάθε μάθημα. Δεν είμαι σίγουρη πώς κάνουν όλα τα άτομα, δεν τους ξέρω πώς δουλεύουν στο σχολείο τους. Δεν είμαι σίγουρη δηλαδή αν κάνουν, έστω ότι κάνουν γραπτή αυτή την επεξεργασία του σχεδιασμού του κάθε μαθήματος. Εδώ έχουμε ένα ιδιαίτερα δομημένο πλάνο δουλειάς, έτσι, στο πρόγραμμα. Αυτό είναι ένας αγώνας, όπως τον βλέπω από τη μεριά τους, να μπουν σε αυτή τη λογική, ότι πρέπει να εκφράζουν κάθε στάδιο της δουλειάς τους και να το βάζουν στο ανάλογο τετραγωνάκι, στο ανάλογο κουτάκι. Είναι, βλέπεις, ίσως και ο τρόπος που έχουμε μάθει που έχουμε εκπαιδευτεί μέχρι τώρα. Είμαστε άνθρωποι που εκτελούσαμε οδηγίες και εντολές και ξέραμε έναν τρόπο πραγμάτωσης, έναν συγκεκριμένο τρόπο, δηλαδή μια σωστή λύση. Τώρα η ευελιξία που μας δίνει το πρόγραμμα αυτό, να βάλουμε τις ιδέες μας, να πειραματιστούμε, να τις αλλάξουμε 50 φορές, ίσως αυτό να είναι μια ανακάλυψη εντός εισαγωγικών για αυτούς. Ένα στοίχημα ίσως. Νομίζω ότι είναι μια ανακάλυψη. Σίγουρα είναι μια ανακάλυψη και θεωρώ ότι είναι πολύ λογική, να πω. Ήταν κάτι που κανείς μπορεί να φανταστεί ότι θα συνέβαινε, το γεγονός ότι έχουν μια αντίσταση σε αυτό το πράγμα. Ότι δυσκολεύονται δηλαδή να μπουν στη λογική της τόσο δομημένης δουλειάς. Τώρα βέβαια από ό,τι έχω ακούσει και σήμερα και ό,τι έχω εισπράξει την περασμένη φορά και στο ενδιάμεσο μιλώντας με μερικούς και μερικές από τα άτομα που παίρνουν μέρος, είναι ότι έχουν δυσκολίες και με το λογισμικό, δηλαδή τα τεχνικά θέματα, δυσκολίες τεχνικής φύσης. Δηλαδή δεν καταλαβαίνουν τη μετάφραση, δεν είναι συνεπής η μετάφραση, μερικές φορές από σημείο σε σημείο, άλλοτε πρέπει να είναι αγγλικά. Υπάρχουν μερικές δυσκολίες τέτοιες τεχνικής φύσης, αλλά νομίζω ότι περισσότερη είναι η εσωτερική τους δυσκολία να μπουν σε μια λογική πολύ δομημένου προγραμματισμού. Μπορεί να είναι και ιδεολογική αντίσταση. Ναι, μπορεί. Σίγουρα. Οκ, θα δούμε πώς θα προχωρήσουμε.